Σας καλωσορίζω καλές μου φίλες και φίλοι στο κανάλι μας και πάλι. Σήμερα θα κάνω πουρέ. Είναι μια εύκολη συνταγή και είναι ένα φαγητό που το τρώνε όλοι. Εμένα το λατρεύουν οι εγγονές μου. Έτσι θα σας το δείξω σε εσάς. Και σήμερα έχω πεθυμίσει να κάνω βραστά χόρτα. Είναι από παντζάρια, κοκκινογούλια. Θα κάνω και αυγομάτι. Δεν θα παραλείψω και το σκόρδο, γιατί είμαι μανιακή του σκόρδου. Δεν θα φιλήσουμε κανένα σήμερα, μόνο το Μιχαλάκι μας. Και συνεχίζω. Θα τον ταΐσουμε και εκείνο σκόρδο. Θα ταΐσουμε και τούτο και έτσι θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Μπράβο. Και συνεχίζουμε. Είναι πολύ εύκολο. Έχω 2 μέτριες καθαρισμένες πατάτες, μία με 1,5 κουταλιά φυτικό βούτυρο. Είναι έναν σφινάκι, θα το βάζουμε λίγο γάλα φρέσκο, το αλάτι μου και το λεμόνι μου και το εργαλείο μας. Τις πατατούλες μας θα τις κόψω σε φετούλες και θα τις βάλω σε ζεστό νερό να μαλακώσουν. Θα περιμένουμε να βράσει το νερό σου. Ναι, εν τω μεταξύ αλατίζομαι το νερό μας, ναι. Άρα θα βάλεις και λίγο αλάτι μέσα στο νερό. Ναι, λίγο αλάτι μέσα στην κατσαρόλα μου και θα ρίξω τις πατατούλες μου μέσα. Σιγά σιγά να μεταχτούν πάνω μας και θα κοκλάσω. Έχουν βράσει οι πατάτες μου. Θα τις πατήσω, τις βγάζω με την τρύπη την κουτάλα. Με το εργαλείο μου θα τις λιώσω πολύ καλά. Θα βάλω καμιά κουταλιά φυτικό βούτυρο, όπως έχω πει. Μαζί να λιώσει. Είναι πολύ εύκολη συνταγή. Και πολύ ωραία. Όσο βούτυρο θέλουμε βάζουμε. Μπορεί να βάλει και πιο πολύ. Να λιώσει καλά. Πρέπει να μας βολεύει και το δοχείο μπορεί να τη βάλω για να λιώνει. Δεν βολεύει. Καμπυλωτή. Πρέπει να έχει επίπεδη επιφάνεια να κάτω. να... Για να πατά καλά το εργαλείο. Εντάξει, μπορεί να τα κάνει και μέσα στο πλαντεράκι, αλλά γίνεται διαφορετική. Η φύε καμάτο είναι το ίδιο. Δεν μου άρεσε. Εν τω μεταξύ, στο νερό. Που έβγαλες τις πατάτες, έβαλες τα χόρτα. Μέσα τα χόρτα που θέλει να βράσουν. Ναι. Στο ίδιο ζεστό νερό. Ναι. Ωραία. Που έβρασαν οι πατάτες, βράζεις τώρα. Ναι. Και είχε και το άμυλο της πατάτας μέσα. Οπότε τώρα συνεχίζουμε. Τώρα θα γύρω λίγο γάλα. Λίγο θα το γύρουμε. Να μην την κάνουμε και πολλά χαμνή. Έτσι θέλει πολύ. Μπορεί και το μισό να μην είναι και πολλά. Θέλει και το μισό είναι καλό με πάλι μου. Θέλει να μην είναι και πολλά κάτω. Μάλιστα. Το αλατάκι μας. Όσον άλλα θέλουμε. Όσον άλλα μην θέλουμε. Και βάζεις μες στο πιάτο του ο καθένας. Ναι. Το μισό. Ναι, είδα ότι ελάχιστο. Μια κουταλιά δηλαδή έβαλες. Μια κουταλιά να ανάμιση είναι και σε λίγο. Δεν τι ωραία κρέμα είναι. Εντάξει, οκ. Και το λεμονάκι μας. Να σφίξεις και ναι, ένα επειδή το λεμόνι. λεμόνι μας δεν έχει κουκούτσα. Έτσι. Θα το σφίξεις άνετα. Έτσι, ναι. Αρέσκει μου να το σφίζω. Τούτο το άρωμα που διά είναι από τη λεμονιά μας. Πώς θα δεις. Ναι, εγώ τρώω τα με τη φλούδα. Και λεμονάκι περιορέξεως. Έτοιμο, τέλειωσε. Έτοιμο μάνα μου, έτοιμο. Άρα τρώμε τώρα. Ναι, θα κάνω και τα υπόλοιπα που θέλω και θα το συνδυάσω μέσα στο πιάτο μου και θα το δείξω μέσα στο πιάτο μου. Καλά, άρα. Άρα να περιμένουμε. Ναι. Δεν έκανα πολύ σήμερα. Εντάξει. Επειδή για 2 άτομα είναι. Το πιάτο της Λίζας είναι έτοιμο. Ετοίμασε ένα πιάτο με πουρέ. Το ψωμάκι μου το προσημένο. Φύλλα παντζαριού βραστά. Αυγό μάτι. Και το σκορδάκι μου. Σκόρδο και λίγο ψωμάκι. Και θα τα απολαύσουμε. Ένα πιθανό, δε. Ωραία. Έναν ωραίο πιάτο με αρκετό μπουρέ, έναν αυγό μάτι, βραστά φύλλα παντζαριού και σκόρδο. Και το ωραίο μας ψωμάκι. Και λίγο ψωμάκι. Κάντε τα και εσείς φίλοι μας. Απολαύστε τα. Απολαύστε τα. Γράψτε μας τα σχόλιά σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε γραφτεί. Και να είστε καλά. Και στο επόμενο. Μέχρι το επόμενο μας βίντεο τα ξαναλέμε.